Και πάμε, είπαμε, για 6 ευρωπαϊκά κύπελα εφέτος θέλουμε να τα πάρουμε. Και θα κουρευτώ γουλή. Το λόγο μου τώρα. Και τα 6 όμως. Και τα 6 όμως. Να τα πάρουμε και εδώ live θα γίνει το κούρεμα. Εδώ, live. Και τα 6. Ωραία, το Μάιο θα γυαλίζει η καράφλα μου έξω. Θα έχω 6 κούπες εδώ. Ευρωπαϊκές. Την περασμένη εβδομάδα είπα ότι αν πάρουμε και όλα τα ευρωπαϊκά που διεκδικεί ο Ολυμπιακός, θα κουρευτώ γουλή. Αλλά επειδή με πιάσανε φίλοι μου και μου λένε ρε Τάκη, το είπες αυτό γιατί μπορεί να χάσουμε ένα, αντί να πάρουμε, ξέρω εγώ, 5, έτσι πόσα είναι, να χάσουμε ένα και να μην κουρευτείς. Το θεώρησα λογικό αυτό. Και για να μην νομίζουν ότι εγώ λέω παπαριές, σας δίνω το λόγο της τιμής μου. Δεν γίνεται να το πω και να μην γίνει. Έτσι δεν γίνεται. Πιστεύω με καταλαβαίνετε. Σας δίνω το λόγο της τιμής μου ότι αν ο Ολυμπιακός στο ποδόσφαιρο πάρουμε το ευρωπαϊκό, θα κουρευτώ εδώ μπροστά στην εκπομπή γουλή. Από τα 5 πήγα στο 1. Μου λέγατε ρε Τάκη, έβαλες πολλά και αυτά και βάζω μόνο του ποδοσφαίρου. Και βλέπω παιδιά, και δεν με στεναχωρεί και καθόλου, να κουρεύομαι γουλή. Έδωσα το λόγο μου, δεν με νοιάζει όταν δίνω εγώ το λόγο μου, είναι λόγος. Εδώ θα γίνει το κούρεμα, θα διαλέξω την ώρα μόνο. Θέλω να είναι νύχτα. Γιατί άμα βγω έξω και έχει ήλιο, θα τυφλωθεί πολύ κόσμος. Απ' την καράφλα μου. Πού είναι η μηχανή, είχα μια μηχανή εδώ να κόβω σιγά σιγά να το συνηθίζω.